Γεια σας! Σαν ανθρωπότητα διανύουμε μία πολύ δύσκολη καμπή της δημιουργίας μας, όχι τόσο ως προς τις καθημερινές δυσκολίες που λίγο ή πολύ ήταν ίδιες σε όλες τις χρονικές στιγμές του ανθρώπου, όσο ως προς την ίδια τη φύση μας ως ανθρώπινο είδος. Στην εξέλιξη της εκπομπής θα γίνει κατανοητό τι ακριβώς εννοώ. Αυτή η κατάσταση δεν επηρεάζει μόνο τη δική μας φύση, αλλά επιδρά επίσης και στις ίδιες τις αόρατες πνευματικές δυνάμεις αυτού του κόσμου με πολύ άσχημες συνέπειες. Αυτή η φάση είναι το τέλος μιας πολύ σκοτεινής περίοδου της ανθρωπότητας που οι Ινδουιστές αποκαλούν Κάλι Γιούγκα, μιας περίοδου υποβάθμισης και εκφυλισμού ως το φυσικό επακόλουθο αυτής της δημιουργίας, όπου η ίδια η εντροπία οδηγεί τα πάντα στη σύψη και το θάνατο. Ας εξετάσουμε όμως το θέμα από την αρχή. Κάποιες μεταφυσικές θέσεις αναφέρουν πως η ανθρωπότητα σαν σύνολο περνάει από διαδοχικά επίπεδα και μέσα από αυτά τα επίπεδα θα ολοκληρώσει κάποτε την εξελικτική της διαδικασία. Αυτές οι διαδοχικές βαθμίδες επίπεδα είναι συνολικά 7 και αφορούν τις 7 ρίζες φυλές του ανθρώπινου γένους, οι οποίες είναι ανεξάρτητες από εθνότητες και αφορούν ολόκληρη την ανθρώπινη φυλή. Από αυτές τις 7 ρίζες φυλές έχουν ολοκληρωθεί μέχρι σήμερα οι 4. Μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα ολοκληρώνεται η 5η. Κλείνει δηλαδή το 5ο γένος του σιδήρου και απομένουν ακόμη 2 επίπεδα μέσα στα οποία η ανθρωπότητα θα ολοκληρώσει τον κύκλο των 7 ριζικών φυλών. Αυτές οι 7 ρίζες φυλές είναι: η πρώτη ρίζα φυλή είναι μία μη υλική ανθρώπινη φυλή που συμπίπτει με τη δημιουργία της ψυχής και σύμφωνα με τον Ησίωδο αυτό είναι το γένος το χρυσό. Η δεύτερη ρίζα φυλή παραμένει μία μη υλική ανθρώπινη φυλή που συμπίπτει με τη δημιουργία του αστρικού σώματος. Σύμφωνα με τον Ησίωδο, αυτό είναι το γένος το αργυρό. Η τρίτη ρίζα φυλή είναι η αιθερική, αδαμιαία ή λεμούρια φυλή σε μία απόλυτα αιθερική κατάσταση που ο Ησίωδος χαρακτηρίζει ως χάλκινο γένος. Η τέταρτη ρίζα φυλή, η φυλή των Ατλάντων, η πρώτη ενσαρκωμένη στην πυκνή ύλη ανθρώπινη φυλή που ο Ησίωδος ονομάζει γένος των ηρώων. Πέμπτη ρίζα φυλή, η δική μας ανθρώπινη φυλή ή διαφορετικά το γένος του σιδήρου κατά τον Ησίωδο. Η έκτη ρίζα φυλή είναι μία μελλοντική φυλή, η οποία θα προκύψει μετά το οριστικό σχίσμα της ανθρωπότητας από αυτούς που θα επιτύχουν το μεγάλο πέρασμα. Αυτή η κατάσταση θα αφορά μία φάση αποκατάστασης του πνευματικού ανθρώπου, ώστε ομαλά να απεμπλακεί από τον κόσμο του θανάτου και της Μάγια, δηλαδή της πλάνης ή του Μάτριξ, όπου παγιδεύτηκε, και να προετοιμαστεί να περάσει στην αιώνια ζωή. Όσοι όμως από τους ανθρώπους δεν καταφέρουν αυτή τη μεγάλη μετάβαση, θα περάσουν στον επωνομαζόμενο δεύτερο θάνατο, δηλαδή σε μία μακρά περίοδο σταδιακής παρακμής και υποβάθμισης της υλικής τους υπόστασης,
από ένα φυσικό «ον» σε ένα ημιτεχνητό κατασκεύασμα, καταλήγοντας πλέον μία μηχανή χωρίς ψυχή. Αυτά τα όντα του μέλλοντος, μέσα από τις γραμμές του χρόνου, φτάνουν στο σήμερα σε μία ανέλπιδη προσπάθεια να αλλάξουν τη ροή των πραγμάτων που τους οδήγησαν στο είδος που κατέληξαν. Οι απλοί άνθρωποι αυτούς τους θεωρούν εξωγήινους, όμως οι γνώστες τους αποκαλούν έμβιες βιολογικές οντότητες επειδή έπαψαν πια να είναι άνθρωποι. Η εβδόμη ρίζα φυλή είναι μία φυλή πνευματικών ανθρώπων που ακολουθεί και ταυτίζεται με την επανεγκατάσταση στις πραγματικές πνευματικές πατρίδες του πνευματικού ανθρώπου που προετοιμάστηκε στη φάση της έκτης ρίζας φυλής για το δεύτερο και οριστικό πέρασμα Ίκαδε. Αυτές οι ρίζες φυλές εκτιλήσονται μέσα σε μεγάλους κοσμικούς κύκλους, τους ονομαζόμενους κάλπα, και συγκεκριμένα οι 5 ρίζες φυλές διαδραματίστηκαν όλες μέσα σε μία μάχα γιούγκα. Όμως, πριν εξετάσουμε τι ακριβώς είναι αυτή η μάχα γιούγκα, όπου φτάνουμε στο τέλος της, θα δώσουμε επιγραμματικά κάποιες πληροφορίες για τις μεγάλες κοσμικές περιόδους που οι Ινδουιστές ονομάζουν ημέρες και νύχτες του Βράχμα. Οι διαδοχικές αυτές βαθμίδες, οι ρίζες φυλές, εκτιλήσονται μέσα σε προκαθορισμένες μεγάλες χρονικές περιόδους, οι οποίες σύμφωνα με το βραχμανισμό αποτελούν τις επωνομαζόμενες ανάσες του Βράχμα. Με κάθε εκπνοή ο Βράχμα δημιουργεί κόσμους και με κάθε εισπνοή τους απορροφά πάλι πίσω. Κάθε εκπνοή του Βράχμα τη διαδέχεται μία εισπνοή και αντίθετα. Αυτό μεταφράζεται πως κάθε δημιουργική φάση τη διαδέχεται μία διάλυση, καθώς σε όλα τα επίπεδα του υλικού σύμπαντος η ζωή εναλλάσσεται παντού και πάντοτε με το θάνατο. Αυτές οι ανάσες, που διαφορετικά ονομάζονται μικρή κάλπα, δηλαδή μικρή κύκλη, περιλαμβάνονται μέσα στις ημέρες και τις νύχτες του Βράχμα που αποτελούν τους μάχα κάλπα, δηλαδή τους μεγάλους κύκλους, και όλες μαζί συνθέτουν τη ζωή του Βράχμα. Κάθε ενεργή περίοδος του σύμπαντος ονομάζεται Μανβαντάρα, που την διαδέχεται πάντα μία πραλάγια, δηλαδή μία εποχή ανάπαυσης ή πλήρους διάλυσης. Η Έλενα Μπλαβάτσκι λέει σχετικά: όλες οι πραλάγια, δηλαδή οι διαλύσεις, είναι περιοδικές και ακολουθούν τα Μανβαντάρα με κανονική διαδοχή, όπως είναι η νύχτα που ακολουθεί τη μέρα κάθε ανθρώπινου πλάσματος, ζώου και φυτού. Σύμφωνα με τους Ινδουιστές,
βρισκόμαστε στο τέλος της Κάλι Γιούγκα, στον τελευταίο κύκλο μιας μεγάλης περίοδου 4 συνολικά φάσεων. Αυτή η φάση συμπίπτει παράλληλα και με το τέλος του γένους του σιδήρου, κάτι που κάνει ακόμα δυσκολότερη την μετάβασή μας στην πραγματική έκτη ρίζα φυλή. Το πότε ακριβώς θα κλείσει αυτός ο κύκλος, τον οποίο διανύουμε, δεν είναι απόλυτα ακριβές. Όταν οι Μάγιας μίλαγαν για το τέλος του χρόνου, όπου κάποιος από τους πολλούς υπολογισμούς τους υποδείκνυε το 2012, αναφερόντουσαν σε αυτό το κλείσιμο του κάλπα, δηλαδή του κύκλου, το οποίο ακολουθείται πάντα από μία πραλάγια, δηλαδή από μία διάλυση. Κάθε Μάχα Γιούγκα, δηλαδή ένας πλήρης κύκλος, αποτελείται από 4 περιόδους Γιούγκα μαζί με τις ενδιάμεσες πραλάγια, περιόδους διάλυσης. Η Κάλι Γιούγκα είναι η τελευταία φάση μιας Μάχα Γιούγκα. Πολλές φορές υπάρχει σύγχυση ανάμεσα στις 7 ριζικές φυλές της ανθρωπότητας και τους 4 κύκλους της Μάχα Γιούγκα. Αυτό συμβαίνει επειδή αυτή η Μάχα Γιούγκα περιλαμβάνει τη δημιουργία των 5 ανθρώπινων ριζικών φυλών. Ο κύκλος των Γιούγκα είναι ο εξής. Πρώτη είναι η Κρίτα Γιούγκα ή Σάτια Γιούγκα. Αντιστοιχεί σε μία ιδανική περίοδο απόλυτης αγνότητας. Σε αυτή την περίοδο σχηματίστηκε η πρώτη ρίζα φυλή με τη δημιουργία της ανθρώπινης ψυχής ως την βασική ύπαρξη αυτής της περίοδου. Αυτή είναι το γένος το χρυσό, σύμφωνα και με τον Ησίωδο αλλά και την Ινδουιστική παράδοση. Η ρίζα της σανσκριτικής λέξης «στά» σημαίνει αληθινό. Από αυτή την ρίζα προέρχεται η λέξη «σάτια» που σημαίνει αλήθεια και αυτή η λέξη παραπέμπει στην λατινική έκφραση «αέτα Σάτουρν» που σύμφωνα με τον Ρούντολφ Στάινερ αναφέρεται στην εποχή του Κρόνου και ταυτίζεται με τη Χρυσή Εποχή. Δεύτερη είναι η Τρέτα Γιούγκα. Αυτή η περίοδος συμπίπτει με τη δημιουργία της δεύτερης ρίζας φυλής ή του γένους του Αργυρού, σύμφωνα και με τον Ησίωδο αλλά και με την Ινδουιστική παράδοση και αφορά στο σχηματισμό του αστρικού σώματος του ανθρώπου που συντελείται στο αστρικό πεδίο. Τρίτη είναι η Ντβαπάρα Γιούγκα. Σε αυτή την περίοδο ολοκληρώνεται η δημιουργία του αιθερικού σώματος όπου πλαισιώνει την ανθρώπινη ψυχή και ξεκινά σταδιακά η ενσάρκωση στο υλικό πεδίο με την δημιουργία του υλικού ανθρώπου. Η Ντβαπάρα Γιούγκα συμπεριλαμβάνει επίσης το γένος των Ατλάντων ή το γένος των Ηρώων σύμφωνα με τον Ησίωδο. Τέταρτη, η Κάλι Γιούγκα. Αντιστοιχεί σε μία πολύ σκοτεινή περίοδο της ανθρωπότητας και ξεκινά παράλληλα με τη δημιουργία του γένους του σιδήρου μετά την ολοκληρωτική καταστροφή του πλανήτη από τον παγκόσμιο κατακλυσμό. Αυτή ήταν εν συντομία οι 4 κύκλοι της Μάχα Γιούγκα. Ας εξετάσουμε όμως τι μπορεί να σημαίνει για τους δημιουργούς αυτού του κόσμου το κλείσιμο αυτού του κύκλου.
Όπως αναλύσαμε στις προηγούμενες εκπομπές, ο άνθρωπος βρίσκεται αιχμάλωτος μέσα σε ένα ολογραφικό μάτριξ, το οποίο δημιουργήθηκε από τη δυτή δύναμη του εκπεσόντος Θεού Δημιουργού. Αυτό το μάτριξ είναι το δέντρο της γνώσης του καλού και του κακού, στο οποίο ο δημιουργός φίδι, που ταυτίζεται με την ταλάντωση, κυριαρχεί παντού. Η σχάση του σε λόγο, δηλαδή κλάσμα, διαίρεση και διαχωρισμό, υποδηλώνει πως και τα δύο σκέλη του λάμδα, θετικό και αρνητικό, είναι υπό τον έλεγχο της ίδιας έκπτωτης δύναμης. Οι άνθρωποι έχουν δυσκολία να παραδεχθούν ότι και οι δύο όψεις ανήκουν στο ίδιο νόμισμα, όπως επίσης και ότι ο απαγορευμένος καρπός που δοκίμασε ο άνθρωπος είναι διτός. Η Έλενα Μπλαβάτσκι, μέσα από την έρευνά της, το επιβεβαιώνει λέγοντας: «Το καλό και το κακό είναι δίδυμα, απόγονοι του χώρου και του χρόνου, κάτω από την εξουσία της Μάγια, δηλαδή της πλάνης. Χωρίστε τα, κόβοντας το ένα από το άλλο, και θα πεθάνουν και τα δύο. Κανένα τους δεν υπάρχει αφ' αυτού, επειδή το καθένα, προκειμένου να έρθει σε ύπαρξη, πρέπει να γεννηθεί και να δημιουργηθεί από το άλλο». Στους περισσότερους ερευνητές θρησκειών είναι γνωστή η ύπαρξη δύο κατηγοριών θεών. Οι θεοί των υπερκόσμων ή υπερκόσμιοι θεοί, όπως τους αποκαλεί ο Σαλούστιος στο έργο του «Περί Θεών και κόσμου», και οι κατώτεροι θεοί, οι εγκόσμιοι, οι δημιουργοί του κόσμου μας. Οι υπερκόσμιοι θεοί είναι υπέρτατες οντότητες των πραγματικών κόσμων της αλήθειας. Είναι οι οντότητες που ζουν έξω από το σπήλαιο του Πλάτωνα και δεν εμπλέκονται καθόλου με τους διτούς, θετικούς και αρνητικούς, ενεργειακούς χώρους του κόσμου μας. Ο Σαλούστιος λέει: «Μεταξύ των θεών οι μεν είναι εγκόσμιοι, οι δε υπερκόσμιοι. Δια του όρου εγκόσμιοι υπονοώ τους θεούς οι οποίοι δημιουργούν τον κόσμο. Μεταξύ των εγκοσμίων θεών οι μεν ποιούσι τον κόσμο, οι άλλοι τον εμψυχώνουν, οι άλλοι δημιουργούν αρμονία μεταξύ των αντιθέτων που τον αποτελούν, άλλοι τέλος επιβλέπουσι εις την διατήρηση της άπαξ επιτευχθήσης αρμονίας». Αυτοί οι εγκόσμιοι θεοί, σύμφωνα με τους Ινδουιστές, είναι οι θεοί της Σαμσάρα και είναι οι δημιουργοί του υλικού κόσμου, οι δημιουργοί του Μάτριξ, που παγίδευσαν μέσα σε αυτόν τον κόσμο, τον άνθρωπο, και τον κατέστησαν όμηρο της μορφής και δούλο του ατέρμονου κάρμα. Στο έπος της δημιουργίας των Ασσυροβαβυλωνίων, ο Μαρδούκ, ένας εγκόσμιος θεός, αποκαλύπτει πως δημιούργησε το γένος των ανθρώπων με σκοπό την εκμετάλλευσή του. Το κείμενο λέει: «Όταν ακούει ο Μαρδούκ τα λόγια των θεών, τον κοινάει η καρδιά του να πλάσει επιτίδια έργα. Ανοίγει το στόμα και στρέφεται στον Αία να του αποκαλύψει το σχέδιο που έπιασε στην καρδιά του. Θα μαζέψω αίμα και θα κάνω κόκαλα. Θα πλάσω έναν άγριο. Άνθρωπος θα είναι το όνομά του. Αληθινά άγριο άνθρωπο θα δημιουργήσω. Θα αναλάβει την υπηρεσία των θεών για να είναι άνετα αυτοί». Επίσης ο Πλάτων, στο έργο του Κριτίας,
διευκρινίζει τις προθέσεις και τη δράση αυτών των εγκόσμιων θεών δημιουργών και λέει «Διότι κάποτε οι θεοί διαμοίρασαν ολόκληρη τη γη με κλήρο, κατά περιοχές, χωρίς φιλονικία. Με δίκαια λοιπόν κλήρωση, παίρνοντας ο καθένας το δικό του μέρος, εγκατέστησαν στις χώρες τους κατοίκους και στη συνέχεια, όπως οι βοσκοί τα πρόβατα, μας έτρεφαν ως κτήματα και θρέματά τους». Έτσι δημιουργήθηκαν οι φυλές των λαών, όπου κάθε φυλή με τα δικά της χαρακτηριστικά η καθεμία λάτρευε τους δικούς της πλάστες δημιουργούς ως θεούς. Στο κεφάλαιο Έξοδος της Παλαιάς Διαθήκης, ο Ιεχωβάς παραδέχεται την ύπαρξη και άλλων θεών, ασχέτως κι αν τους κατακρίνει, αφού άλλωστε υπήρχε μία μόνιμη και διαρκής διαμάχη μεταξύ όλων αυτών των οντοτήτων που αυτοαποκαλούντο θεοί. Ας θυμηθούμε για παράδειγμα την μόνιμη αντιπαλότητα που είχαν η θεά Αθηνά με τον Ποσειδώνα. Λέει λοιπόν το εδάφιο στην Παλαιά Διαθήκη «Διότι τη νύχταν ταύτην θέλω περάσει διαμέσου της γης της Αιγύπτου και θέλω πατάξει παν πρωτότοκον εν τη γη της Αιγύπτου, από ανθρώπου έως κτήνους, και θέλω κάμει κρίσεις εναντίον πάντων των θεών της Αιγύπτου, εγώ ο Κύριος». Σε αυτήν όμως την κατηγορία των εγκόσμιων θεών δημιουργών ανήκει και ο Θεός της Παλαιάς Διαθήκης, όπου μέσα σε 6 μέρες δημιούργησε τον κόσμο Μάτριξ για να παγιδεύσει μέσα σε αυτόν τις ψυχές των ανθρώπων. Η θεογονία του Ησιώδου και γενικότερα η ελληνική μυθολογία περιγράφουν επίσης τον τρόπο της δημιουργίας του εικονικού κόσμου Μάτριξ από την αντίστοιχη ομάδα των Ολύμπιων εγκόσμιων θεών, δηλαδή του Δωδεκάθεου. Ο Πλάτων στην περιγραφή του σπηλαίου, στο έργο του Πολιτεία, παρομοιάζει τους εγκόσμιους θεούς με το φως της φωτιάς που φέγγει πίσω από τις πλάτες των φυλακισμένων και που είναι η αιτία για τη δημιουργία του κόσμου των σκιών και της ψευδαίσθησης, όπου οι φυλακισμένοι αυτό το μάτριξ το θεωρούν τον κόσμο τους. Αυτό το λυκόφως της φωτιάς διαφέρει από το αληθινό φως που βρίσκεται έξω από το σπήλαιο του Πλάτωνα, εκεί όπου βρίσκονται οι υπερκόσμιοι θεοί. Η αρχαία ελληνική λέξη λύκη σημαίνει το αμυδρό φως, το τμήμα δηλαδή της νύχτας πριν χαράξει, ή το σούρουπο, σημαίνει το λυκόφως. Δεν είναι τυχαίο που το λυκόφως, δηλαδή το αμυδρό φως, είναι ταυτισμένο με έναν από τους εγκόσμιους θεούς του Δωδεκάθεου, τον θεό Απόλλωνα, που χαρακτηρίζεται ο θεός του φωτός, δηλαδή του λυκόφωτος. Ο Απόλλων πήρε το όνομα Λύκαιος ή Λυκογενής, δηλαδή ο γεννημένος από λύκο, επειδή η μητέρα του Λυτό, προκειμένου να ξεφύγει από την οργή της Ήρας και να γεννήσει με ασφάλεια τον Απόλλωνα και την Άρτεμη, πήρε τη μορφή της Λύκαινας και συνοδεύτηκε από αγέλη λύκων. Έτσι ο λύκος ταυτίστηκε με το θεό του λυκόφωτος και ένας μπρούτζινος λύκος συνηθιζόταν να κοσμεί τα ιερά του Απόλλωνα. Οι λέξεις όμως πάντα κρύβουν μηνύματα. Έτσι και το όνομα του εγκόσμιου θεού Απόλλωνα είναι παράγωγο του απόλυμη, ο Απολύων, συνώνυμο της απώλειας και της καταστροφής.
Αυτό το λυκόφος προέκυψε την ώρα που ο έκπτωτος δημιουργός αποστάτησε και το φως του ενώθηκε με το πρωταρχικό αρχαίγωνο σκότος της Αβύσσου στην αρχή αυτής της δημιουργίας και έτσι υποβαθμίστηκε σε λυκόφος. Γι' αυτό και ονομάστηκε Εωσφόρος, δηλαδή έφερε το φως του στη σκοτεινή Άβυσσο. Όμως, αυτό που συνέβη με αυτή την ένωση το ξεκαθαρίζει το απόκριφο Ευαγγέλιο του Ιωάννη που λέει «Όταν το φως αναμίχθηκε με το σκότος, έκανε το σκότος να λάμψει και όταν το σκότος αναμίχθηκε με το φως, σκοτίνιασε το φως και έγινε ούτε φως ούτε σκότος, αλλά εξασθένησε, έγινε δηλαδή λυκόφος». Ο Χριστός με σαφήνεια διαχωρίζει το λυκόφος αυτής της δημιουργίας από το φως των υπερκόσμων και των υπερκόσμιων θεών που το αποκαλεί φως αληθινό. Οι Βέδες τους εγκόσμιους θεούς τους αποκαλούν θεούς της Σαμσάρα, οι οποίοι θεωρούνται αθάνατοι αλλά μόνο μέχρι να εξαντληθεί το καλό τους κάρμα. Στη συνέχεια περνούν μέσα στον κύκλο των μετενσαρκώσεων και πασχίζουν για μια νέα αναβάθμιση. Τα βεδικά κείμενα μάλιστα διευκρινίζουν πως ζουν μόνο μέχρι το τέλος του κάλπα, δηλαδή μέχρι το τέλος ενός κοσμικού κύκλου, επειδή έπειτα χάνονται οριστικά. Η Ινδουιστική παράδοση διευκρινίζει τους 6 κόσμους της Σαμσάρα, δηλαδή του Μάτριξ, οι οποίοι βρίσκονται κάτω από την κυριαρχία του κάρμα και του θεού του θανάτου Ιάμα ή αλλιώς Εωσφόρου. Οι κόσμοι αυτοί είναι: πρώτο είναι το βασίλειο των θεών της Σαμσάρα, δηλαδή των εγκόσμιων θεών που είναι όλοι οι θεοί των φυλών των ανθρώπων. Στα σανσκριτικά αποκαλούνται Devagadi και στην ιαπωνική γλώσσα Tendo. Οι θεοί αυτοί ανήκουν στο βασίλειο των ουράνιων όντων που γεμίζουν με ευχαρίστηση και κατέχουν θεϊκές δυνάμεις. Οι περισσότεροι ζουν μια υπέροχη ευτυχία για αμέτρητους αιώνες. Όμως, επειδή ακόμα κι αυτοί ανήκουν στον κόσμο του πόνου, δηλαδή στον κόσμο της Σαμσάρα, οι δυνάμεις τους τυφλώνουν, τους γεμίζουν με υπερηφάνεια και αλαζονία και ως εκ τούτου ακόμη και αυτοί οι θεοί γερνούν και πεθαίνουν. Κάποιοι λένε ότι επειδή η ευχαρίστησή τους είναι πολύ μεγάλη, το ίδιο μεγάλη γίνεται και η δυστυχία τους. Δεύτερο είναι το βασίλειο των Τιτάνων ή δαιμόνων. Στα σανσκριτικά αποκαλείται Ασούρα Γκάτι και στην ιαπωνική γλώσσα Ασουράντο. Είναι το βασίλειο του πολέμου, του θυμού και της συνεχούς ζήλιας. Η Ασούρα είναι δαίμονες, ημιευλογημένα όντα. Είναι ισχυροί, σκληροί και εριστικοί. Όπως και οι άνθρωποι, είναι εν μέρει καλοί και εν μέρει κακοί. Εξού και οι καλοί οι κακοί δαίμονες. Τρίτο είναι το βασίλειο των ανθρώπων. Στα σανσκριτικά αποκαλείται Μανούσια Γκάτι και στην ιαπωνική γλώσσα Νίντο. Απαρτίζεται από όντα προσκύμενα τόσο στο καλό όσο και στο κακό. Σε αυτό το βασίλειο κυριαρχούν τα 5 βασικά πάθη: η αλαζονία, η ζήλια, η άγνοια, η επιθυμία και το μίσος, με κυρίαρχα την αλαζονία και την επιθυμία. Η φώτιση είναι μέσα στις δυνατότητές τους, όμως οι περισσότεροι είναι τυφλωμένοι και αναλώνονται από τις επιθυμίες τους.
Το τέταρτο είναι το βασίλειο των ζώων. Χαρακτηρίζεται από την άγνοια, το φόβο, την ανασφάλεια και την υποτέλεια. Πέμπτο είναι το βασίλειο των πεινασμένων φαντασμάτων. Στα σανσκριτικά αποκαλείται πρέτα γκάτι και στην ιαπωνική γλώσσα γκάκιντο. Το βασίλειο των πεινασμένων πνευμάτων χαρακτηρίζεται από μεγάλη λαχτάρα και την αιώνια πείνα των σαρκικών επιθυμιών. Περιλαμβάνει στην ουσία όλα τα πρόσχεια πνεύματα των ανθρώπων που ερωτεύονται τις ειδονές της ύλης και δεν μπορούν να απομακρυνθούν από αυτήν. Έκτο είναι το βασίλειο των όντων της κόλασης. Στα σανσκριτικά αποκαλείται Ναράκα Γκάντι. Είναι το χαμηλότερο και χειρότερο βασίλειο όπου επικρατούν βασανιστήρια που χαρακτηρίζονται από επιθετικότητα και βία. Εκεί κυριαρχούν το μίσος και ο αβάσταχτος πόνος. Όπως με το πέρασμα του χρόνου οι εγκόσμιοι θεοί της Σαμσάρα υποβαθμίζονται, καθώς το καλό τους κάρμα εξαντλείται, χάνοντας σταδιακά την αθανασία και την έγκλη τους, το ίδιο συμβαίνει και με τους δαίμονες ή τιτάνες, οι οποίοι και αυτοί υποβαθμίζονται σταδιακά από αγαθούς σε σκοτεινούς δαίμονες και τέλος σε στοιχιά της κόλασης. Όμως, αυτή είναι μία αναπόφευκτα σταδιακή υποβάθμιση των θεών σε καλούς δαίμονες, των καλών δαιμόνων σε κακούς δαίμονες και τέλος των κακών δαιμόνων σε όντα της απεχθούς κόλασης. Αυτό συμβαίνει επειδή και οι δύο αυτές κατηγορίες, θεοί και τιτάνες ή δαίμονες, τροφοδοτούνται διαρκώς από την ανθρώπινη ενέργεια, η οποία καθώς διέρχεται μέσα από την πυκνή σηπτική ύλη, υποβαθμίζεται, δημιουργώντας μία νέα κατηγορία οντοτήτων, την κατηγορία των ζωντανών σκεπτομορφών. Αυτές οι σκεπτομορφές, ως ενεργειακές οντότητες, συγκεντρώνονται στους ενεργειακούς χώρους εκεί όπου βρίσκονται τα θετικά, δηλαδή οι θεοί, και αρνητικά, δηλαδή οι δαίμονες, τμήματα των δημιουργών και κατατάσσονται ανάλογα με το επίπεδό τους. Όπως τα στρίδια που κολλούν γύρω από το ναυάγιο, πλαισιώνουν αμφότερες τις θέσεις των δημιουργών και τους τροφοδοτούν με δηλητηριασμένη τροφή. Από αυτή τη συγκατοίκηση όλοι μολύνονται και υποβαθμίζονται. Ο Αισχύλος στο έργο του Προμηθέας Δεσμότης παρομοιάζει αυτή την καταστροφική ένωση των θεών με τα σκεπτομορφικά γεννήματα των ανθρώπων ως γάμο, αφού ακόμη και αυτόν τον τρανό Δία ως έναν εγκόσμιο θεό της Σαμσάρα τον περιμένει και αυτόν η πτώση. Το κείμενο λέει «Κι όμως με όλη την έπαρση του νου του ο Δίας κάποτε θα γίνει ταπεινός, καθώς ετοιμάζεται να κάνει γάμο που από τον θρόνο του άφαντο θα τον γκρεμίσει». Αυτή δυστυχώς είναι η φυσική εξέλιξη των πραγμάτων όταν οι θεοί
ενώνονται με τις ανθρώπινες σκεπτομορφές, υποβαθμίζονται και μεταμορφώνονται σε τέρατα. Η χολιγουντιανή ταινία Προμηθέας απεικονίζει εξαιρετικά εύστοχα αυτόν τον συμβολισμό όταν ο Θεός Δημιουργός καταβροχθίζεται από ένα τέρας που γεννήθηκε από άνθρωπο που συμβολίζει την ανθρώπινη σκεπτομορφή. Μετά από αυτό το γεύμα και αφού το τέρας αφομοιώσει τον Θεό, μεταστοιχιώνεται σε πραγματικό όλεθρο. Με την πάροδο της υλικής αιωνιότητας, η αστρική σκεπτομορφική δύναμη, η ζωοποιημένη δηλαδή ενέργεια, η γεννημένη από τη σκέψη των ανθρώπων, άρχισε να υπερισχύει στο υλικό σύμπαν αφού διαρκώς πολλαπλασιαζόταν και διευρυνόταν από τη σκέψη των ανθρώπων. Δημιουργήθηκε δηλαδή μία τεράστια σκεπτομορφική δυναστεία. Σε αντίθεση, η πρωταρχική, δυτή δύναμη των θεών δημιουργών παρέμεινε αναλύωτα σταθερή, γεγονός που διαταράσσει ολοένα και περισσότερο την μεταξύ τους ισορροπία. Εξαιτίας αυτού, όλο και μεγαλύτερο ποσοστό από την ιεραρχία των δημιουργών άρχισε να αφομοιώνεται από την σκεπτομορφική δυναστεία, η οποία προσομοιώνει τις ιδιότητες και τα χαρακτηριστικά των θεών προσποιούμενοι τους ίδιους. Σήμερα είναι πολλοί αυτοί που απορούν με την διαρκώς επιταχυνόμενη διαφθορά του κόσμου μας, με την κατάργηση του σεβασμού και των ηθικών αξιών, με την έκκληση των ηθών και την εξαχρίωση διαρκώς να αυξάνεται, χωρίς να μπορούν να δώσουν μια λογική απάντηση για όλον αυτόν τον εκπεσμό. Η απάντηση όμως βρίσκεται μπροστά μας, αλλά είναι οδυνηρό να την αποδεχτούμε. Ο λόγος είναι ξεκάθαρος. Οι πρωταρχικοί εγκόσμιοι θεοί πεθαίνουν και επικρατεί όλο και περισσότερο η δύναμη της αστρικής σκεπτομορφικής δυναστείας που έχει πάρει πλέον τα ηνία της διαχείρισης του κόσμου μας. Η Έλενα Μπλαβάτσκι λέει σχετικά με αυτό τον κατατρεγμό των θεών και όλων των ουρανίων όντων από την αστρική σκεπτομορφική δυναστεία που παρομοιάζεται ως πυρκαγιά. Ο κύκλος της δημιουργίας των ζώων του κόσμου τελειώνει, γιατί η ενέργεια της εκδηλωμένης λέξης, λόγου, έχει την ανάπτυξη, το κορύφωμα και την παρακμή της, όπως έχουν όλα τα πρόσκαιρα πράγματα, οσοδήποτε μεγάλη και αν είναι η διάρκεια τους. Όταν φτάνει ο Μάχα Πραλάγια, τα ουράνια όντα του Σβάρλοκα, ενοχλημένα από την πυρκαγιά, δηλαδή την αστρική δυναστεία, ζητούν καταφύγιο μαζί με τους Πιτρί, τους προγεννήτορές τους Μανού, τους επτά Ρησί, τις διάφορες τάξεις ουρανίων πνευμάτων και τους θεούς στο Μαχαρλόκα. Όταν η πυρκαγιά φτάσει και εκεί, τότε όλα τα όντα που αναφέραμε παραπάνω μεταναστεύουν από το Μαχαρλόκα και μεταβαίνουν στο Τζαναλόκα. Εκεί λοιπόν στριμώχνονται κυνηγημένοι οι εναπομείναντες θεοί της Σαμσάρα στο τέλος του κάλπα.
Ας δούμε όμως πώς οι αστρικές σκεπτομορφικές επιρροές διαμορφώνουν σήμερα τον κόσμο μας, συγκρίνοντάς τες με τις προτιμήσεις των αρχαίων θεών. Οι θεοί υπερασπίζονταν τις εθνότητες επειδή οι ίδιοι είχαν δημιουργήσει τις φυλές. Αντίθετα, οι αστρικοί αδιαφορούν για τις εθνότητες που δημιούργησαν οι θεοί, καταργούν τα σύνορα και καταπνίγουν τις εθνικιστικές τάσεις. Οι θεοί προασπίζονταν την ιεραρχία που τους διαχώριζε από τα αρνητικά τους διπλά. Αντίθετα, οι αστρικοί καταργούν την ιεραρχία δημιουργώντας μία επίπλαστη ισότητα επειδή όλη η δυναστεία των αστρικών ανήκει στην ίδια τάξη. Οι θεοί υπερασπίζονταν τα ηγεμονικά πολιτεύματα και τη μοναρχία επειδή οι πρώτοι βασιλείς εγκαταστάθηκαν από τους ίδιους τους θεούς. Αντίθετα, οι αστρικοί καταργούν τα ηγεμονικά πολιτεύματα, η βασιλεία σαν θεσμός εκπίπτει και πάβει να περιφρουρείται το βασιλικό αίμα. Οι θεοί ήταν λάτρεις των τελετών. Αντίθετα, οι αστρικοί καταργούν τις τελετές, τα ήθη και τα έθιμα των λαών. Οι θεοί υπερασπίζονταν τις γλώσσες που οι ίδιοι δίδαξαν στους λαούς τους. Αντίθετα, οι αστρικοί υποβαθμίζουν και εκφυλίζουν τις γλώσσες των λαών, εγκαθιστώντας μία κοινή γλώσσα για όλους. Αυτές λοιπόν είναι σε πολύ γενικές γραμμές οι συνέπειες του τέλους της Κάλι Γιούγκα με τον διωγμό των θεών και την αφομοίωσή τους από την αστρική σκεπτομορφική δυναστεία που πλαστογραφεί την προσωπικότητά τους. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα αυτές οι δυνάμεις να προσποιούνται τάσεις και χαρακτηριστικά των πρώην θεών χωρίς όμως να είναι πραγματικά οι ίδιοι οι θεοί. Έτσι, ενώ οι πιστοί των παλαιών θρησκειών θεωρούν πως λατρεύουν τους εγκόσμιους θεούς της Σαμσάρα και ελπίζουν σε ένα καλύτερο αύριο, τα γεγονότα οδηγούνται στη διάλυση όλων των αξιών που οι παλαιοί θεοί προασπίζονταν, επειδή αυτές οι σκοτεινές δυνάμεις έχουν πάρει όχι μόνο τη θέση των θεών, αλλά και τον έλεγχο του κόσμου, παραπλανώντας τους οπαδούς τους. Πολλοί μάλιστα άνθρωποι, όταν ενημερώνονται από διάφορους ενορατικούς για τη δράση των θεών τους στην παρούσα φάση του κόσμου, προβληματίζονται πώς συμβαίνει οι δηλώσεις των θεών να περιγράφουν πάντα νίκες κατά των σκοτεινών δυνάμεων και παρόλα αυτά το κακό να συνεχίζει να διονγκώνεται διαρκώς στον πλανήτη χωρίς καμία αναστολή. Αυτή ακριβώς είναι η μεγάλη κοροϊδία που διαδραματίζεται διαρκώς εις βάρος των ανθρώπων με το συνεχές μασκάρεμα των αστρικών σε θεούς. Έτσι, εις βάρος των ανθρώπων επιχειρούνται πολύ καταστροφικές ενέργειες που κάποιες παραμένουν κρυφές, αλλά και αυτές που είναι φανερές φαντάζουν εντελώς παράλογες. Ήδη πλέον μπαίνουν οι βάσεις που θα οδηγήσουν όσους ανθρώπους δεν θα καταφέρουν το μεγάλο πέρασμα στην έκτη ρίζα φυλή να βιώσουν τον δεύτερο θάνατο, αφού θα μετασχηματιστούν σε ένα ημιτεχνητό όν, δηλαδή σε μία μίξη ανθρώπου μηχανής. Αυτό ήδη μεθοδεύεται εντατικά και θα ολοκληρωθεί με την ενσωμάτωση του βιοτσίπ στους ανθρώπους. Το βιοτσίπ είναι ένας μίνι τεχνολογικός υπολογιστής συνδεδεμένος με το σώμα που θα μπορεί να έχει τον έλεγχο των λειτουργιών του σώματος, ακόμη και των σκέψεων,
προσδίδοντας όλο και μεγαλύτερες ικανότητες στον κάτοχό του. Θα έχει τη δυνατότητα να εκτελεί μέσα σε δευτερόλεπτα χιλιάδες βιολογικές αντιδράσεις, αποκωδικοποιώντας τα γονίδια και ρυθμίζοντας αυτόματα όλα τα θέματα υγείας. Ένα υπέρμετρα σαγηνευτικό δόλωμα για τον άνθρωπο. Με αυτόν τον τρόπο θα αντιμετωπίζονται όχι μόνο τα θέματα υγείας, αλλά και οι δυσάρεστες συνέπειες του γύρατος. Μέσα από την επιθυμία του ο άνθρωπος να αποκτά ολοένα και περισσότερες ικανότητες, θα δίνει όλο και πιο πολλές δυνατότητες σε αυτό τον μίνι υπολογιστή μέσα στο σώμα του. Αυτή θα είναι μία αναπόφευκτη συνέπεια αντίστοιχη των παροχών που θα προσφέρει η νέα τεχνική. Έτσι, η σύνδεση ανάμεσα στον άνθρωπο και τη μηχανή θα γίνεται ολοένα και πιο στενή, μέχρι που ο άνθρωπος θα αρχίσει να χάνει την επαφή με τη φύση του και να προσεγγίζει περισσότερο στην μηχανική λειτουργία. Αυτή η εξέλιξη ήταν που μπέρδεψε τον αξιωματούχο Φίλιπ Κόρσο όταν ήρθε σε επαφή για πρώτη φορά με τους χρονοταξιδιώτες του Ρόσουελ, όπου τους ταύτισε με βιορομπότ, ενώ στην πραγματικότητα ήταν οι ίδιοι οι άνθρωποι του μέλλοντος. Στη συνέχεια, αυτοί που ενημερώθηκαν για την αλήθεια αυτής της υπόθεσης αποκάλεσαν αυτές τις υπάρξεις που βίωναν τον δεύτερο θάνατο έμβιες βιολογικές οντότητες. Εκτός αυτού, αυτό που επιζητά αυτή η σκοτεινή δυναστεία είναι οι άνθρωποι να εκδηλώνουν συναισθήματα βίας, πόνου, απόγνωσης, χυδαιότητας, εκφυλισμού, λαγνίας και άλλων παρεμφερών καταστάσεων, οι οποίες είναι και η τροφή αυτής της δυναστείας. Αυτές οι τάσεις προωθούνται με ποικίλους τρόπους, όπως σλόγγαν, διαφημιστικά μηνύματα, τηλεοπτικές εκπομπές, ταινίες και σειρές βίας και εκφυλισμού και τις λοιπές τάσεις της κοινωνίας μας. Αν λοιπόν παρασυρθούμε από τις μασκαρεμένες σε θεούς σατανικές αυτές οντότητες, το σίγουρο είναι πως θα οδηγηθούμε στον χαμό. Αντίθετα, θα πρέπει να γνωρίζουμε αυτό που σήμερα διαδραματίζεται στον πλανήτη, να αντισταθούμε στα εκφυλιστικά μηνύματα, να σταματήσουμε να ακολουθούμε τα πάθη και τις χαμηλές μας επιθυμίες, αλλά κυρίως να πάψουμε να ακολουθούμε τους αρχαίους θεούς και την ιεραρχία τους, επειδή θα μας οδηγήσουν στην απώλεια προς την οποία οι ίδιοι κατευθύνονται. Ο Χριστός ήταν μία υπερκόσμια ολότητα από τους αληθινούς κόσμους που τοποθετούνται έξω από το σπήλαιο του Πλάτωνα. Όμως, σκοτεινά άτομα τον ταύτισαν με τους εγκόσμιους θεούς της Αμσάρα. Σήμερα, πολλοί άνθρωποι βρίσκονται πλανημένοι σχετικά με την πραγματική υπόσταση του Χριστού, επειδή με πολύ ευφυή τρόπο ο δούλος του εγκόσμιου Θεού Ιαχβέ, ο Παύλος, ενσωμάτωσε τον υπερκόσμιο Χριστό στην δύναμη του Θεού του, ώστε αφενός μεν ο Ιαχβέ να καρποθεί το μεγαλείο του Χριστού και αφετέρου να διαστρεβλώσει την αλήθεια του. Γι' αυτό στο Ευαγγέλιο του Ιούδα ο Χριστός επισημαίνει λέγοντας: «Κοιτάξτε, ο Θεός θα δεχτεί τη θυσία σας από τα χέρια ενός ιερέα, ο οποίος είναι ο υπηρέτης της πλάνης».
εδώ δεν υπονοείται άλλος παρά ο Φαρισαίος Παύλος. Το κλειδί λοιπόν που θα ξεκλειδώσει την πύλη που οδηγεί στο μεγάλο πέρασμα για την έκτη ρίζα φυλή είναι ο εντοπισμός των κρυμμένων κομματιών της πραγματικής διδασκαλίας του Χριστού, ώστε να συναρμολογηθεί ξανά το εγχειρίδιο της λύτρωσης. Αυτά για σήμερα, να έχετε μια καλή συνέχεια.